Στο σημερινό βίντεο θα σου δείξω το πώς μπορείς εύκολα, αν είσαι first day user iPhone, πώς μπορείς πολύ εύκολα να τα χρησιμοποιήσεις. Σήμερα λοιπόν έχουμε τον οδηγό για beginners ή αλλιώς για αρχάριους χρήστες. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε guide για beginners ή αλλιώς οδηγό για αρχάριους. Έχεις πάρει το iPhone σου first day και δεν ξέρεις πώς να το χρησιμοποιήσεις. Σου φαίνεται κουλό γιατί έχεις ανοίξει Android ούκο λίγες φορές, αλλά το iPhone σου φαίνεται βουνό. Πριν ξεκινήσω το βίντεο, να εξαλείψουμε έναν μύθο. Τα iPhone δεν είναι ότι έχουν λιγότερες δυνατότητες από τα Android. Απλά τα iPhone έχουν πιο ομαδοποιημένα κάποια πράγματα και υπάρχει αυτή η φήμη ότι δεν μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Η φήμη έχει δημιουργηθεί για τον λόγο ότι έχει ναι πολύ πιο ασφαλές το οικοσύστημά της. Δηλαδή, η Apple δεν σου δίνει τη δυνατότητα να μπορέσεις να έχεις τον ανοιχτό κώδικα που έχουν τα Android. Αυτό όμως κατά βάση σε προστατεύει. Γιατί πόσοι από εσάς θα χρησιμοποιήσετε όλες αυτές τις λειτουργίες που μπορείς να κάνεις με ένα Android τηλέφωνο? Ούτε καν εγώ που είμαι ένας pro user, που θεωρούμε ένας user ο οποίος καλύπτω το 100% ή έστω το 90% του κινητού μου. Οπότε, γενικότερα θα πας σε κάτι το οποίο σου είναι χρήσιμο και όχι κάτι το οποίο σου έχει υπερβολικά πάρα πολλά πράγματα στα οποία πραγματικά δεν χρειάζεσαι. Το iPhone σου δίνει αυτή τη δυνατότητα. Σου δίνει δηλαδή τις επιλογές να μπορέσεις να χρησιμοποιήσεις οτιδήποτε θέλεις, αρκεί να ξέρεις πώς να το χρησιμοποιήσεις. Που πολλοί από εσάς δεν γνωρίζετε και πολλοί από εσάς επειδή δεν το γνωρίζετε λέτε δεν το κάνει αυτό το iPhone. Και όμως το κάνει και δεν ξέρεις το πώς γίνεται. Επίσης το iPhone σου δίνει πάρα πολλές δυνατότητες, τις οποίες είναι απλά καλά κρυμμένες, που πρέπει να διαβάσεις τους οδηγούς ή να δεις κάποια βίντεο για να μπορέσεις να καταλάβεις το πώς λειτουργεί το οικοσύστημά του. Φυσικά και στα Android είναι κάτι τέτοιο, γιατί πολλά πράγματα, πολύ περισσότερα πράγματα εκεί πέρα, είναι πολύ πιο καλά κρυμμένα και δεν γνωρίζεις που βρίσκονται. Αν είσαι λοιπόν και εσύ ένας beginner χρήστης, αυτός ο οδηγός είναι πραγματικά που σε ενδιαφέρει πολύ και θα ξεχωρίσουμε δύο βασικές αρχές για τα iPhone σου. Θα ξεχωρίσουμε πρώτα απ' όλα το πώς θα το πάρεις και θα το κάνεις να δουλεύει τέλεια και φυσικά το πώς θα μάθεις να το δουλεύεις τέλεια. Δύο βασικά πραγματάκια στο σημερινό βίντεο. Έχω στα χέρια μου ένα iPhone 15 Pro Max. Εγώ το iPhone το έχω ήδη ανοιχτό και ήδη έχω κάνει τα πρώτα πράγματα που χρειάζεται. Εσύ όταν θα πάρεις το κινητό σου first day, προφανώς θα σου ανοίξει, θα σου γράφει welcome σε όλες τις γλώσσες. Εσύ αυτό που έχεις να κάνεις είναι φυσικά να προχωρήσεις τα βήματα. Μετά. Έχουμε δείξει πάρα πολλά βίντεο το πώς μπορείς να σετάρεις το iPhone σου από την αρχή. Μπορείς να βρεις εδώ φυσικά στο YouTube. Τώρα, εφόσον έχουμε κάνει πολύ οδηγού. Εφόσον έχουμε κάνει πάρα πολλούς οδηγούς, εγώ θα σας πω κάτι βασικό το οποίο ίσως να μην το έχουμε πει. Χρειάζεται να ξέρεις ότι όταν έχεις first day μία συσκευή Apple, πρέπει να κάνεις Apple ID. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει να έχεις ένα email, όχι απαραίτητα iCloud, γιατί υπάρχει και αυτή η φήμη ότι πρέπει να ανοίξεις iCloud νέο email δηλαδή. Όχι, εγώ δεν έχω κάνει ποτέ. Έχεις ένα email Gmail, έχεις ένα email Windows Live, έχεις ένα email Hotmail. Με αυτό το email θα χρησιμοποιήσεις και θα κάνεις το Apple ID σου. Το Apple ID σου λοιπόν το δημιουργείς με το email που ήδη έχεις. Εγώ έχω, ας πούμε, το Gmail μου. Έβαλα το Gmail μου, αν δίνω το Apple ID μου, είναι με το Gmail μου. Και από κάτω δημιουργείς ένα συνθηματικό, το οποίο πρέπει να έχει μέσα ένα κεφαλαιογράμμα τουλάχιστον, να είναι τουλάχιστον 8 χαρακτήρες, να έχει μέσα νούμερα, να έχει ένα κεφαλαιογράμμα και φυσικά να έχει και κάποιο σύμβολο. Για να μπορεί ουσιαστικά να στο πάρει το κινητό σου και να είναι κομπλέ. Εφόσον δημιουργείς το Apple ID πάρα πολύ εύκολα, είτε από το iPhone σου την πρώτη συσκευή που έχεις, ή ανοίγοντας τον browser και γράφοντας Apple ID, θα σου βγάλει να δημιουργήσεις ένα καινούργιο Apple ID. Μόλις ενεργοποιείται το Apple ID σου λοιπόν πάρα πολύ εύκολα, προχωράς τα βήματα και φτάνεις στο σημείο που σου λέει το iPhone σου ότι θα στέλνει γνωστοποιήσεις και θα στέλνει τοποθεσίες και θα στέλνει. Όλα αυτά τα αφήνεις ενεργοποιημένα, καθώς θα πρέπει να το βρεις και το τηλέφωνό σου η έβρεση του iPhone. Θα εξηγήσουμε σε ένα άλλο βίντεο το πώς δουλεύει η έβρεση των iPhone. Εφόσον τα ενεργοποιήσεις όλα αυτά, θα σου γράψει να στέλνει τις αναλύσεις του iPhone σου στην Apple. Αυτό το πράγμα το ενεργοποιούμε φυσικά, γιατί αν το κινητό σου έχει κάποια bugs, θα στείλει report στην Apple και θα πει: όπα, έχουμε bug εδώ. Το επόμενο όμως που στέλνει report στους προγραμματιστές, το απενεργοποιείς γιατί χρειάζεται να στέλνεις report στους προγραμματιστές. Δεν σε ενδιαφέρει, δεν είσαι developer, δεν θέλεις να το κάνεις, δεν υπάρχει λόγος, κάνεις εκτόνωση μπαταρίας επίσης. Ανοίγεις λοιπόν το iPhone σου και first day το κινητό σου ανοίγει και έχει αυτή τη μορφή. Όχι ακριβώς αυτήν, αλλά παρόμοια μορφή. Έχει τις βασικές εφαρμογές και έχεις κάποιες εφαρμογές στην αρχή σου σελίδα. Φυσικά το iPhone ξέρετε όλοι λίγο πολύ από βίντεο που έχετε δει ότι προχωρώντας ή κάνοντας δεξιά σε όλες τις εφαρμογές, τις έχεις όλες στην αρχική σελίδα και τέρμα δεξιά έχεις την βιβλιοθήκη εφαρμογών που μπορείς πολύ εύκολα να χρησιμοποιείς εδώ τις εφαρμογές. Πηγαίνοντας λοιπόν στην αρχική σελίδα, πατώντας επάνω παρατεταμένα την κάθε εφαρμογή, μπορείς να μετακινήσεις στον χώρο. Μπορείς να επιλέξεις επίσης περισσότερες από μία εφαρμογές, κρατώντας πατημένο, μπορείς να επιλέγεις όσες εφαρμογές θέλεις και μετά με το άλλο δάχτυλο μπορείς να μετακινηθείς και να αφήσεις εφαρμογές και να μπουν σε εκείνο το σημείο. Οπότε μπορείς εύκολα να μετατρέψεις την επιφάνειά σου όπως τη θέλεις.
Αν θέλεις, φυσικά μπορείς και να έχεις ομαδοποιημένες κατηγορίες. Παράδειγμα, εγώ εδώ έχω τα apps που είναι μόνο για social media και εδώ πέρα έχω τα apps που είναι μόνο για τράπεζες και λεφτά. Με βολεύει έτσι, το έχω έτσι. Και φυσικά εδώ πέρα έχω τις αυτοματοποιήσεις για το σπίτι. Δηλαδή το home, κάποιες λάμπες, κάποιες σκούπες και ούτω καθεξής. Τη ζυγαριά και όλα αυτά. Οπότε μπορείς εύκολα να ομαδοποιήσεις τις βιβλιοθήκες εφαρμογών σου και μετά, αν θέλεις κάποια εφαρμογή να μην τη χρειάζεσαι, φυσικά υπάρχει δυνατότητα να πατήσεις επάνω και να πατήσεις διαγραφή. Προσοχή, μόλις το πατήσεις, θα σου βγάλει ένα παράθυρο το οποίο θα σου λέει διαγραφή εφαρμογής ή αφαίρεση από την οθόνη αφετηρίας. Αν πατήσεις αφαίρεση από την οθόνη αφετηρίας, δεν σβήνεται η εφαρμογή σου. Πατάμε λοιπόν διαγραφή από την οθόνη αφετηρίας. Πηγαίνω εγώ τώρα πίσω στη βιβλιοθήκη εφαρμογών, η εφαρμογή μου υπάρχει πάλι εδώ. Αν την κρατήσω πατημένη την εφαρμογή, μπορώ πάλι να την πάω πίσω στο σημείο που ήταν και να την αφήσω, παράδειγμα, ας την αφήσουμε εδώ. Και την αφήνεις εκεί. Από εδώ πέρα πάνω να κρατήσεις πατημένο χοροπηδάνε όλα αυτά, οπότε μπορείς να πατήσεις από εδώ πέρα να κλείσεις και να πατήσεις πάλι διαγραφή από την οθόνη εφετερίας. Φυσικά δεν χρειάζεται να πας στην βιβλιοθήκη και να κάνεις αναζήτηση ή να την ψάξεις, που μπορείς να κάνεις και από εδώ αναζήτηση, αν θυμάσαι το αρχικό όνομα, πολύ εύκολα. Μπορείς να κάνεις και εδώ drop down και να γράψεις την εφαρμογή πώς λεγόταν. Η εφαρμογή λεγόταν Pix. Νάτι. Pix Beauty. Οπότε την πιάνεις και την πας στην αρχική σου σελίδα. Πάρα πολύ εύκολα. Επίσης, όπως είχα κάνει και στο βίντεο guide για pro users, καλό είναι σαν first user να γνωρίζεις ότι το iPhone σου, άμα κάνεις drop down, μπορείς εδώ πέρα να κάνεις και μαθηματικές πράξεις και να κάνεις και συνάλλαγμα και να κάνεις φυσικά και μεταπροτροπή από ευρώ σε κάποιο άλλο νόμισμα. Παράδειγμα, άμα γράψω εγώ τώρα 10-2, μου κάνει την πράξη και μου λέει ότι είναι 8 εδώ πέρα πάνω. Χρησιμοποιεί την αλφαμηχανή και πολύ εύκολα μου το λέει. Επίσης, άμα γράψεις 10 ευρώ, σου λέει πόσες λίρες είναι. Άμα γράψεις 10 δολάρια, 10 δολάρια σου λέει πόσα ευρώ είναι. Αυτό το πράγμα διαμορφώνεται με βάση αυτό που έχεις βάλει εσύ στην αρχική δημιουργία του iPhone σου. Αν είσαι στην Ελλάδα, παίρνει από default ότι έχεις ευρώ. Αν έχεις βάλει, ξέρω εγώ, Αμερική, παίρνει από default ότι είσαι Αμερική. Οπότε χρησιμοποιεί το ανάλογο συνάλλαγμα, το ανάλογο νόμισμα. Αυτό το πράγμα πώς μπορείς να το δεις εσύ, άμα πας στις ρυθμίσεις και στα γενικά και κατεβείς εκεί που λέει γλώσσα και περιοχή, τέρμα κάτω σου γράφει ότι το παράδειγμα, ας πούμε, εδώ πέρα βλέπεις ότι είναι ευρώ. Το έχει πάρει από default. Επίσης, εδώ μπορείς να αλλάξεις και τη θερμοκρασία από βαθμούς Κελσίου σε Fahrenheit, ανάλογα τι σε βολεύει. Από default η ευρώ που παίρνει Κελσίου, αν είσαι Αμερική, από default παίρνει Fahrenheit. Μπορείς να το αλλάξεις από εδώ πάρα πολύ εύκολα. Επίσης, από εδώ, αν φυσικά το χρειάζεσαι, ενεργοποιείς το ζωντανό κείμενο, το οποίο μπορεί να αναγνωρίζει και να σκαλάρει κείμενο ή να μπορεί να παίρνει τηλέφωνο από τη φωτογραφική σου μηχανή. Οπότε, όταν ανοίξει την κάμερά σου πλέον, εδώ πέρα κάτω θα σου βγάζει ένα συμβολάκι. Όταν πάρει ένα κείμενο, παράδειγμα, εδώ πέρα κάτω σου βγάζει το συμβολάκι του συγκεκριμένου, του που άμα το πατήσεις, σου παίρνει το κείμενο. Οπότε, από εδώ πέρα τώρα μπορείς να κάνεις αντιγραφή το κείμενό σου. Είναι κάτι το οποίο γενικότερα πολλοί δεν το γνωρίζετε και είναι πάρα πολύ εύκολο. Αν είσαι beginner χρήστης, αυτό θα σου είναι χρήσιμο πολύ. Επίσης, από εκεί πέρα μπορείς να πατήσεις και να κάνεις κλήσεις και τηλέφωνα κανονικά, χωρίς να χρειάζεται να γράφεις το κινητό στις επαφές σου. Επίσης, πολύ χρήσιμο. Πάρα πολύ βολική είναι η εφαρμογή των σημειώσεων. Επίσης, αν είσαι ένας beginner χρήστης, σε παρακαλώ πάρα πολύ, το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι να σβήσεις την εφαρμογή του email του default που έχει η Apple. Δεν θα πας και θα συγχρονίσεις το email σου με την Apple, με το email της Apple. Θα κατεβάσεις την εφαρμογή του Gmail, θα κατεβάσεις την εφαρμογή του Hotmail, του Outlook, όλες δουλεύουν 10 φορές καλύτερα από την default εφαρμογή της Apple. Οπότε κατεβάζεις Gmail αν έχεις Gmail, κατεβάζεις Windows Live ή Outlook πλέον αν έχεις Outlook, Microsoft Mail ή κατεβάζεις Hotmail ή κατεβάζεις Yahoo, οτιδήποτε έχεις. Μακριά την εφαρμογή της Apple είναι άθλια, το email ξαναλέω. Έχω κάνει και βίντεο ανάλογο. Μόνο πράγμα που χρειάζεται να ξέρεις είναι ότι αν είσαι ένας user ο οποίος έχει πάρει πρώτη φορά το iPhone σου, αν θες κάτι συγκεκριμένο, μπορείς να κάνεις τέρμα πάνω και εδώ πέρα έχει αναζήτηση, στο οποίο μπορείς να τσεκάρεις και να γράψεις οτιδήποτε θέλεις. Γενικότερα δεν έχει κάποια πράγματα τα οποία δεν θα βρεις μόνος, αλλά είναι ένας οδηγός ο οποίος απλά σε κατευθύνω λίγο πολύ για κάποια πολύ πολύ βασικά πραγματάκια. Κάποια από αυτά βέβαια έχουμε δείξει και στους pro-users, γιατί ένας pro-user χρησιμοποιεί στην καθημερινότητά του περισσότερα αυτά τα εργαλεία. Όταν είσαι beginner χρήστης, φοβάσαι ακόμα να χρησιμοποιήσεις τόσο γρήγορα και σχετικά απλά το τηλέφωνό σου. Νομίζεις ότι είναι κάτι το οποίο είναι πιο χρονοβόρο ή νομίζεις ότι είναι κάτι το οποίο είναι πιο δύσκολο. Ενώ πραγματικά είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Επίσης, αν είσαι ένας beginner χρήστης, πρέπει να γνωρίζεις ότι στο iPhone σου δεν μπορείς να βάλεις κοκκλήσεις. Έχει μια διαδικασία την οποία έχουμε δείξει πάλι εδώ πέρα στο YouTube, που μπορείς να τσεκάρεις το πώς μπορείς πολύ εύκολα μέσα σε 3 λεπτά, 2 λεπτά να βάλεις ηχοκλήσεις στο iPhone σου. Κάποιες βασικές λειτουργίες τις οποίες πρέπει να κάνεις για να μπορέσεις να βάλεις ηχοκλήσεις.
Επίσης, παλιότερα στα iPhone δεν γινόταν να αλλάξει τον ήχο των ειδοποιήσεων. Πλέον γίνεται, οπότε μπορείς να πάρεις ρυθμίσεις, ήχος και απτικά και να βάλεις τον ήχο που θέλεις να ακούγεται στις ειδοποιήσεις. Παράδειγμα Instagram, παράδειγμα email, παράδειγμα κάποιο μήνυμα ή οποιαδήποτε άλλη ειδοποίηση θέλεις, μπορείς εύκολα πλέον να την αλλάξεις. Αλλάζεις λοιπόν πλέον και τον ήχο των ειδοποιήσεων από τις ρυθμίσεις και απτικά. Η Apple δεν σε αφήνει να βάλει ηχοκλήσεις για τον λόγο ότι σου δίνει τη δυνατότητα να αγοράσεις σε εισαγωγικά μέσα από το iTunes ήχους κλήσεις. Κάτι το οποίο το κάνει εσκεμμένο προφανώς για να έχει μεγαλύτερα κέρδη προφανώς, αλλά είναι κάτι το οποίο εσύ δεν θέλεις. Οπότε πηγαίνεις εύκολα, βλέπεις το βίντεο και βάζεις ηχοκλήσεις οποιονδήποτε θέλεις στο iPhone σου εύκολα και γρήγορα. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Ήταν ένας σύντομος οδηγός. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να πούμε πολύ περισσότερα πράγματα και να αναλύσουμε την κάμερα του κινητού σας, τις καλύτερες ρυθμίσεις και φυσικά το πώς ένας beginner χρήστης θα φτιάξει το iPhone του σωστά. Αυτό ήταν ένας οδηγός, πιο πολύ φλίαρος θα μπορούσα να πω. Το οποίο απλά είναι μια καθοδήγηση για να μην φοβηθείς να χρησιμοποιήσεις το iPhone σου πρώτη φορά. Πες μου κάτω στα σχόλια αν φυσικά σε βοήθησε. Και περιμένω να μου πεις στα σχόλια οτιδήποτε θέλεις για κάτι καινούργιο που θα ήθελες να μάθεις, το οποίο απλά δεν ανέφερα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι όλοι καλά.